Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 4 Απριλίου του 2024. Θα ξεκινήσουμε με μια γενική αναφορά. Κάποιος γράφει, γιατί δεν λες τίποτα για το κορίτσι που μαχαιρώθηκε, σκοτώθηκε έξω από το αστυνομικό τμήμα στους Αγίους Αναργύρους. Ακούστε, εντάξει, δεν θα σχολιάζουμε τώρα την εσωτερική επικαιρότητα, απλά θέλω να υπενθυμίσω ότι όταν ήθελα να ξεκαθαρίσω εδώ στο κανάλι στους φίλους, στους 150.000 φτάνουμε του καναλιού, τι πρεσβεύουμε, είπα ότι επειδή δεν ξέρω από ιδεολογίες, εγώ στρατιωτικός ήμουνα, είχα την ιεραρχία και την πατρίδα, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Η δικιά μου ιδεολογία είπα ότι είναι το κράτος. Δηλαδή πιστεύω ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει κράτος, ένα κράτος αποτελεσματικό, το οποίο θα προστατεύει τον πολίτη, θα προστατεύει τη ζωή των ανθρώπων, θα προστατεύει την επιχειρηματικότητα, τους ξένους που έρχονται στην Ελλάδα, την ασφάλεια της χώρας, θα παρέχει υγεία, παιδεία, θα είναι κράτος δικαίου, θα είναι κοινωνικό κράτος, θα προστατεύει τους αδυνάμους, να μην τους συνθλίβουν οι συνθήκες ενός άγριου φιλελευθερισμού ή νεοφιλελευθερισμού. Αυτή είναι η άποψή μου, ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει ένα κράτος που να μην ελέγχεται από τα κόμματα, ούτε καν από τις κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις να κάνουν τη γενική κατεύθυνση και τις γενικές αρχές, κατά τα άλλα το κράτος να λειτουργεί με βάση τις αρχές πάνω στις οποίες οικοδομήθηκε. Οπότε, τώρα με ρωτάτε ποιο είναι το υποκριτικό, ότι όταν λέω αυτά για το κράτος, αυτοί που τώρα ζητούν από το κράτος να λειτουργεί ρολόι και να μην έχουμε τέτοιες τραγικές καταστάσεις όπως στα Τέμπη ή όπως αυτό που έγινε προχτές, οι ίδιοι που όταν λέμε να επιβληθεί και να υπάρχει πειθαρχία και στις δημοσίους υπαλλήλους, να υπάρχει και αξιολόγηση, να υπάρχει και τάξη, τότε μας λένε αυτά είναι στρατοκρατικά, αυτά είναι δεν ξέρω τι. Δεν γίνεται. Και η πίτα ως δίκαιος σκύλος χορτάτος δεν γίνεται. Αν θέλουμε λοιπόν κράτος, εσείς όλοι ή τέλος πάντων τα κόμματα που παραπονούνται να πάρουν τα βρώμικα χέρια τους από το κράτος, να αφήσουν το κράτος να λειτουργεί ακομμάτιστα, να προστατεύει τους πολίτες, να παρέχει τις υπηρεσίες που προβλέπεται και ας κάνουν όλα τα άλλα εκτός του κράτους. Ας κάνουν πολιτική εκτός του κράτους. Τώρα λοιπόν, η κατάσταση αυτή, τι να πω τώρα, τι να πω. Υπάρχει δικαιολογία, δεν μπορεί να το δικαιολογήσει κανείς και με τίποτα. Και είναι αθλιότητες, είδα έναν παλιό πολιτευτή να βγαίνει και να λέει και ο καημένος πρωθυπουργός τι φταίει. Τότε συγγνώμη, άμα κυβερνάς φταίς για όλα, δεν το ξέρετε. Τι φταίει, φταίς για όλα. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να επισέλθω σε λεπτομέρειες. Η αξιωματικός υπηρεσία στην οποία κατέφυγε η γυναίκα έπρεπε να της δώσει περισσότερο προσοχή, και αν της έδινε περισσότερη προσοχή και όντως το πρωτόκολλο δεν προέβλεπε το αστυνομικό τμήμα να διαθέσει πυροπολικό, θα της έλεγε κοίτα, αφού κινδυνεύεις κάτσε εδώ μέσα, κάνε το τηλεφωνάκι σου, να έρθει το 100 η άμεση δράση και μόλις έρθει απ' έξω τότε βγαίνεις και πας με ασφάλεια στο σπίτι σου και να προσέχεις. Δείξτε ανθρωπιά δηλαδή, όχι μόνο υπηρεσιακά καθήκοντα, και ανθρωπιά σε όσους προσφεύγουν ή καταφεύγουν στην αστυνομία. Πάνε έξω να πάρεις τηλέφωνο, πήγε έξω και έφαγε τη μαχαιριά. Πού πάνε τώρα, καταρχάς έφυγε μια ψυχή. Αλλά όταν βλέπουν, τα έχουμε πει αυτά, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Όταν βλέπουν όλα αυτά που γίνονται στην κορυφή, αυτό φτάνει μέχρι και το θηρορό στο τέλος. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για το κράτος λοιπόν. Ένα κράτος, όχι κράτος δυνάστη, κράτος υπηρέτη του πολίτη θέλουμε. Και όποτε υπηρέτησα το κράτος και ό,τι περνούσε από το χέρι μου, τώρα δεν θέλω να μιλάω για τον εαυτό μου, αυτή ήταν η ιδεολογία μου. Όταν μπορείς τον πολίτη, τον στρατιώτη ή τον στο προξενείο, οτιδήποτε, να εξυπηρετείς, πρέπει να το κάνεις. Γι' αυτό υπάρχεις εκεί. Ενώ είναι παλιά η νοοτροπία, ότι το κράτος είναι δυνάστης,
αυτοί που το κατέχουν το λαθυραγωγούν από την κορφή μέχρι τα νύχια και οι άλλοι από κάτω είναι υπήκοοι. Άμα είναι έτσι, πάρτε και τα αποτελέσματα να τα χαίρεστε. Λοιπόν, έχουμε τα 75 χρόνια, πόσα είναι, από την ίδρυση του ΝΑΤΟ, σαν σήμερα ιδρύθηκε. Είχαμε μία ομιλία του κυρίου Γεραπετρίτη για το θέμα αυτό. Τέλος πάντων, δεν θέλω να κάνω κριτική τώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας είναι, για την ποιότητα του λόγου του. Εν πάση περιπτώσει, αναφέρθηκε στη ρωσική επιθετικότητα και ο δόλος στην τουρκική επιθετικότητα. Γιατί δεν είπατε, κύριε Γεραπετρίτη, έναν λόγο για την Κύπρο? Δηλαδή, υπό ποια έννοια μας ενδιαφέρει η Ουκρανία? Η Ουκρανία είναι μέλος του ΝΑΤΟ? Υπό ποια έννοια μας ενδιαφέρει η επιθετικότητα της Ρωσίας στην Ουκρανία και η κατοχή, και δεν μας ενδιαφέρει η επιθετικότητα της Τουρκίας και η συνεχιζόμενη κατοχή στην Κύπρο? Αλλά πώς, για θέλετε να μην χαλάσετε τη σούπα, για να δείτε μετά τι ακολούθησε. Είχαμε και συνάντηση του Γεραπετρίτη με τον Φιντάν, με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών. Για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Συναντήθηκαν σχεδόν για 1 ώρα στις Βρυξέλλες, χθες το απόγευμα, και συζήτησαν τα ελληνοτουρκικά υπό τη γενική έννοια, αλλά κυρίως το θέμα της προετοιμασίας της επίσκεψης του Έλληνα Πρωθυπουργού, που γίνεται αρχές Μαΐου, μετά από 1 μήνα δηλαδή, στην Τουρκία. Λέει εδώ ότι ήταν σε καλό κλίμα, παρότι ο Φιντάν ήρθε με κατεβασμένα τα αυτιά λόγω της ήττας που έφαγε στις δημοτικές εκλογές. Και αυτή η ήττα, επειδή ακούω διάφορους και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό να λένε δεν είναι έτσι, βαριά ήττα είναι. Έχω γράψει κάτι μετά για να τα έχω πιο καλά ταξινομημένα, μην κάνουμε και σαρδάμ, και αμέσως μετά θα αναφορθούμε σε αυτό. Τέλος πάντων, με τα νωρά στα σκέλια και κατεβασμένα τα αυτιά ο Φιντάν. Διότι όταν χάσουν θα έρθει και ο λογαριασμός μετά. Για τις δολοφονίες που έκαναν, για τις άδικες φυλακίσεις, για τα λεφτά που έφαγαν όλοι τους, θα έρθει και ο λογαριασμός. Έτσι είναι. Μια φορά ήμουνα στο αεροδρόμιο, πρέπει να ήταν το 1984-85, και πήρα ένα ταξί για να πάω εκεί που πήγαινα, ερχόμουν από τη Θεσσαλονίκη, και ήταν εκεί είδα ότι τότε υπήρχε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού σοβαρό πρόβλημα με ταξί, ήταν 11.30 ώρα το βράδυ. Είδα, περίμενε ταξί ο Ιντζές, τότε Υπουργός Βορείου Ελλάδος, και του σταμάτησα το ταξί, λέω ας τον πάρουμε, είναι και μεγάλος άνθρωπος, μπήκε λοιπόν ο Ιντζές μέσα και τον ρώτησα, από τις Σέρρες είναι, πώς πάμε Υπουργέ, πώς πάει το Υπουργείο? Καλά. Τι να πάει παιδί μου, λέει, ξένο άλογο είναι, σε βάζουν να το ανέβεις και κάποια στιγμή σου λένε ξεκαβαλίκεψε. Την επόμενη μέρα ο Παπανδρέου τον είχε πάυσει από το Υπουργείο του. Θέλω να πω ότι η εξουσία δεν είναι μόνιμη, και αυτό είναι ένα μήνυμα για όλους. Ο κύριος Μπρατάκος ήταν υπουργός μέχρι προχθές. Πού είναι τώρα? Βγήκε από την πρίζα και έχει κάνει πράγματα τα οποία θα τον κυνηγούν στη ζωή του. Έχει κάνει πράγματα τα οποία δεν ήταν και νόμιμα. Έτσι λοιπόν και ο κύριος Φιντάν, με την ουρά στα σχέλια και με τα αυτιά κατεβασμένα από τις εκλογές, συναντήθηκε με τον κύριο Γεραπετρίτη. Οι δύο υπουργοί λοιπόν έχουν επιφορτιστεί το έργο της παρακολούθησης και εποπτείας όλων των παράλληλων διαδικασιών της επαναπροσέγγισης. Πολιτικός διάλογος, αυτό που κάποτε η Ελλάδα το ειρνήτο ως τη χειρότερη εξέλιξη, το πέτυχαν στον Νταβός, και έκτοτε έχουμε πλέον θεοποιήσει και τον πολιτικό διάλογο, ο οποίος πολιτικός διάλογος νομιμοποιεί κατά κάποιο τρόπο τις διεκδικήσεις της Τουρκίας. Τι πολιτικός διάλογος, για ποιο πράγμα? Λοιπόν, από τη μια μεριά λέμε ότι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής είναι το διεθνές δίκαιο, από την άλλη μεριά δεχόμαστε πολιτικό διάλογο. Δηλαδή αναιρούμε την εξωτερική μας πολιτική. Πολιτικός διάλογος, θετική ατζέντα και μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Έκαναν, λέει, ανασκόπηση της διαδικασίας και εξέτασαν τον οδικό χάρτη μέχρι τη συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν στην Άγκυρα. Λέει, εξετάστηκαν, βρέθηκαν εκκρεμότητες που υπάρχουν σε σχέση με τα συμφωνηθέντα στη συνάντηση της Αθήνας. Τι εκκρεμότητες έχετε ρε παιδιά?
Ενώ συμφωνίες όπως αυτή για τη διευκόλυνση της βίζας ήδη έχει αρχίσει να ισχύει για τα 5 νησιά και τα υπόλοιπα 5 νησιά θα εφαρμοστεί μέχρι τέλος Απριλίου. Του έδωσε και καλές ειδήσεις ο κύριος Γεραπετρίτης. Τις έχουν ανάγκη οι Τούρκοι. Δεν συζήτησαν το θέμα της υφαλοκρηπίδας. Συζήτησαν, λέει, ακροθυγώς τις εξελίξεις στο Κυπριακό και εκεί θα συναντηθεί την Παρασκευή ο Τατάρ με τον Κουεγιάρ. Ο κύριος Γεραπετρίτης την Τρίτη πήγε στη Λευκοσία και συναντήθηκε με τον Χριστοδουλίδη και τον Κόμπο και πιθανόν λέμε να τους ζήτησε να κάνουν κάποιες παραχωρήσεις για να πιστεί ο Τατάρ να αφήσει, να εγκαταλείψει την πολιτική των δύο κρατών και να καθίσει στο τραπέζι των συνομιλιών, όπως το στείνει τώρα η κυρία Ολγκίν Ντε Κουεγιάρ, πώς τη λένε, και η εκπρόσωπος του Γκουτέρες. Δηλαδή σαν να είπε, επαναλαμβάνω, πιθανόν να είπε ο κύριος Γεραπετρίτης στον Χριστοδουλίδη και στον Κόμπο, τον Υπουργό Εξωτερικών, κάντε ρε παιδιά ένα βήμα πίσω, αφού ούτως ή άλλως βρεγμένοι είστε. Ο βρεγμένος την βροχή δεν τη φοβάται. Δηλαδή έχουμε τους δολοφόνους και τους σφαγείς του κυπριακού ελληνισμού εκεί και κίνηση καλής θέλησης κάνουμε εμείς, για να δείτε πόσο σε λάθος βάση είναι τοποθετημένο το Κυπριακό, κυρίως από την Αθήνα, και αφού είναι από την Αθήνα ακολουθεί και η Λευκοσία. Ενώ έπρεπε να το γυρίσουμε τούμπα το παιχνίδι, αλλάζοντας την παραμετροποίηση του Κυπριακού. Ποιο είναι αυτό? Ισχυρές ένοπλες δυνάμεις και απόδειξη επί του πεδίου με ασκήσεις κάθε χρόνο, μία άσκηση κάθε χρόνο, που θα αποδεικνύεται ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Κυπριακής Δημοκρατίας, τη αρρωγή των ενόπλων δυνάμεων της Ελλάδας, μπορούν εν ασφαλεία να πετάξουν τον τουρκικό στρατό κατοχής στη θάλασσα και να μην μπορεί ο τουρκικός στρατός να ενισχύσει τις δυνάμεις του στο νησί. Εάν αυτό το είχαμε αποδείξει, δεν θα παρακαλούσαμε εμείς η Αθήνα τη Λευκοσία να κάνει μια κίνηση καλής θέλησης. Θα παρακαλούσε η Τουρκία να δεχθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα μια κίνηση καλής θέλησης από τους εισβολείς για να πάμε σε μια λύση. Γιατί αυτοί θα είχαν το πρόβλημα. Όσο αφήνεται το πρόβλημα έτσι και όσο η Ελλάδα ακολουθεί αυτή την επέσχυντη πολιτική, το εθνικό κέντρο, να τα έχει κάνει πλακάκια με την Τουρκία και να λέει στην Κύπρο υποχώρησε λίγο για να, όσο γίνεται αυτό, αυτή είναι η συνταγή της καταστροφής. Λοιπόν, είπαμε ότι ο Τατάρ λέει ζητώ, πώς το λέμε, αναγνώριση κυριαρχικής ισότητας και ισότιμο διεθνές καθεστώς. Δηλαδή δύο κράτη. Και μετά λέει να καθίσουμε να συζητήσουμε. Τι θα συζητήσουμε μετά? Το θάνατο της Κυπριακής Δημοκρατίας? Ενώ τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ λένε άλλα και αποκλείουν κάτι τέτοιο. Ζητούν δηλαδή από τον ΟΗΕ να παραβιάσει την νομιμότητα που ο ίδιος ο ΟΗΕ έχει προδιαγράψει για κάποια λύση. Ο ίδιος ο Τατάρ, προσέξτε τι λένε, κίνηση καλής θέλησης. Έχει μεταφέρει σε συνομιλητές το ότι θέλει την κυριαρχική ισότητα, ας αφήσουμε το διεθνές στάτους. Κυριαρχική ισότητα, ελεύθερο εμπόριο, νομιμοποίηση του αεροδρομίου του Ερτζάν και άλλα ζητήματα, τα οποία όμως εκ των πραγμάτων δεν μπορούν να γίνουν δεκτά από την Λευκοσία. Ο κύριος Γεραπετρίτης έχει αναλάβει έναν ειδικό ρόλο καθώς συνομιλεί με όλες τις πλευρές, τη Λευκοσία, την Άγκυρα και τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Αυτό απορώ πως δεν ντρέπονται να το πούν. Δηλαδή εμείς τι είμαστε? Εμείς δεν είμαστε συμβαλόμενο μέρος. Τι είμαστε? Είμαστε αυτός που παίρνει λόγια από τον Χριστοδουλίδη, από τον Τατάρ, από την Τουρκία και από τον ΟΗΕ και αυτός πρέπει να είναι ο ρόλος της Ελλάδας? Ο ρόλος της Ελλάδας δεν πρέπει να είναι αυτός. Αυτός είναι ντροπιαστικό αυτό που διαβάζουμε και ακούμε. Ότι η Ελλάδα κάνει τον διαμεσολαβητή. Αυτό είναι μια αθλιότητα που δεν ξέρω ποιανού αρρωστημένο μυαλό έχει
εμπνευστεί σε εισαγωγικά αυτή την αθλιότητα. Πραγματικά μια αθλιότητα είναι. Κάθισα σήμερα και μελέτησα τα αποτελέσματα σε ορισμένους νομούς, δεν μπορείς τώρα και 80 τόσοι νομοί, δεν μπόρεσα σε όλα, σε αρκετούς νομούς κάθισα μελέτησα τα αποτελέσματα, είδα και αρκετούς αναλυτές στην Τουρκία τι γράφουν και έφτασα σε ένα συμπέρασμα, όχι σε ένα συμπέρασμα, κατέληξα στους βασικούς λόγους είτε κοινωνικο-οικονομικούς είτε πολιτικούς για τους οποίους ο Ερντογάν υπέστη αυτή τη δεινή ήττα. Επαναλαμβάνω, δεινή ήττα. Λοιπόν, να δούμε τι έγραψα στο χαρτί. Είπαμε για να μην κάνουμε και τα γνωστά Σαρδάμ της ηλικίας. Λοιπόν, την Κυριακή 31 Μαρτίου του 2024 διεξήχθησαν οι δημοτικές εκλογές στην Τουρκία, τις οποίες ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος κατέστησε προσωπική του υπόθεση με τη σχετική δήλωση που έκανε απευθυνόμενος στους πολίτες «Είναι οι τελευταίες μου εκλογές», προσπαθώντας να συγκινήσει τους ψηφοφόρους, φροντίζοντας μάλιστα να είναι ομιλητής σε προεκλογικές συγκεντρώσεις που έγιναν σε 53 νομούς, πήγε ο Ερντογάν. Με άλλα λόγια, στην Κωνσταντινούπολη, στην Άγκυρα, στη Σμύρνη, δεν έχασαν οι υποψήφοι δήμαρχοι του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, αλλά έχασε ο ίδιος ο Ερντογάν. Γι' αυτό και λέω ότι γιατί έχασε ο Ερντογάν. Υπό αυτήν την έννοια, ταιριάζει γάντι στον Τούρκο πρόεδρο η παροιμία. Έσκαψε ο ίδιος το λάκκο του, αφού υπέστη μια οδυνηρή ήττα μόλις 10 μήνες μετά τη νίκη του στις προεδρικές εκλογές το 2023, στις οποίες μάλιστα έριξε και σκιά τώρα για το αν ήταν ή όχι αδιάβλητες. Πώς είναι δυνατόν? Άρα κάτι έγινε στις περσινές εκλογές που δεν μπορούσε να γίνει τώρα, γιατί εδώ είναι διασκορπισμένους σε εκατοντάδες δήμους. Δεν μπορείς να τα ελέγξεις εδώ. Μετά τις δημοτικές εκλογές στις 31 Μαρτίου 2024, το τοπίο στην Τουρκία έχει αλλάξει και μάλιστα ριζικά το πολιτικό τοπίο. Θα προσπαθήσουμε να απαριθμίσουμε πρώτα τις κοινωνικο-οικονομικές αιτίες που οδήγησαν στην ήττα και θα καταλήξουμε στις πολιτικές. Πρώτον, οικονομία. Ο πληθωρισμός και η διολίσθηση της τουρκικής λίρας έφερε τους συνταξιούχους και τους εργαζομένους που αμείβονται με τον κατώτατο μισθό κάτω από το όριο της φτώχειας. Φανατικοί υποστηρικτές του ΑΚΠ και του ιδίου του Ερντογάν, υπό το φάσμα της πείνας, του γύρισαν την πλάτη. Δεύτερον, πόλεμος στη Γάζα. Ο Ερντογάν ακολουθεί μια διφυή πολιτική εναντί το Ισραήλ, με σκληρές εκφράσεις κυρίως κατά τον Νετανιάχου. Την ίδια στιγμή όμως συνεχίζονται οι εξαγωγές στο Ισραήλ και μάλιστα προϊόντων που σχετίζονται με τον πόλεμο. Αυτό έδωσε την ευκαιρία στον γιο του Ερμπακάν, που ο πατέρας του ήταν ο μέντορας του Ερντογάν, ο οποίος τον έβαλε στην πολιτική, να αποχωρήσει από το νέο κόμμα Ευημερίας, να αποχωρήσει με το νέο κόμμα Ευημερίας από τη Λαϊκή Συμμαχία που μπήκαν μαζί στις περσινές εκλογές προεδρικές, να τον καταγγείλει για υποκρισία τον Ερντογάν και να προσελκύσει όλες εκείνες τις μάζες τις οποίες ο ίδιος ο Ερντογάν γαλούχησε σε εισαγωγικά επί δεκαετίες με τον αντισημιτισμό. Δεύτερο, έσκαψε ο ίδιος το λάκκο του. Με άλλα λόγια, και εδώ ο Ερντογάν έσκαψε το λάκκο του, αφού ο κατά τα άλλα ατάλαντος ιός Ερμπακάν, ο Φατίχ δηλαδή, πήρε το 6% των ψήφων στο σύνολο της επικράτειας, κατακτώντας την τρίτη θέση το κόμμα του και κερδίζοντας 60 δήμους, ανάμεσα στους οποίους 2 πρωτεύουσες νομών. Μάλιστα η Ούρφα, η Αλεξανδρινή Έδεσα, έχει πληθυσμό που αγγίζει τα 2 εκατομμύρια. Τρίτος παράγοντας, κουρδικό. Παρότι το κράτος άσκησε τρομοκρατία και έχει φυλακίσει χιλιάδες Κούρδους πολιτικούς, παρότι μετέφεραν δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες και αστυνομικούς να ψηφίσουν σε διάφορους δήμους για να αλλοιώσουν τα αποτελέσματα, παρότι το ΑΚΠ έριξε απίστευτα λεφτά για να πείσει οι ηγέτες κουρδικών φατριών να συστρατευτούν μαζί τους και να μην ψηφίσουν το κόμμα DEM, το κουρδικό κόμμα,
Παρόλα αυτά, στους 3 μητροπολιτικούς δήμους του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν, στους δήμους Διαρμπακύρ, η Βυζαντινή Άμυδα, Μαρντίν και Βαν, το φιλοκουρδικό κόμμα Ντεμ πήρε ποσοστά 64%, 57% και 55% αντιστοίχως. Όμως η ουσιαστική ήττα για τον Ερντογάν προήλθε από την ψήφο των Κούρδων στον Μητροπολιτικό Δήμο της Κωνσταντινούπολης, η οποία χάρισε τη νίκη στον Εκρέμ Ιμάμογλου, βασικό πολιτικό ανταγωνιστή του Τούρκου Προέδρου, και τώρα και στο μέλλον. Αυτές είναι οι 3 βασικές κοινωνικο-οικονομικές αιτίες της ήττας Ερντογάν. Όμως υπάρχουν και οι καθαρά πολιτικές. Πρώτη, κόπωση. Η κόπωση του εκλογικού σώματος από τα 22 χρόνια εξουσίας του ΑΚΠ και η υπερεκμετάλλευση του χαρίσματος που έχει ο Ερντογάν στο προεκλογικό μπαλκόνι έπαιξαν ρόλο στη συμπεριφορά των ψηφοφόρων. Το ΑΚΠ κούρασε και ο Ερντογάν δεν πείθει πλέον στο βαθμό που έπιθε τα προηγούμενα χρόνια, και αυτό το είδαμε στις κάλπες. Εξαντλήθηκε ο Ερντογάν. Πάλιωσε. Δεύτερον, συμμαχίες. Η Λαϊκή Συμμαχία που κέρδισε τις προεδρικές εκλογές το Μάιο του 2023 διασπάστηκε. Το κόμμα της Νέας Ευημερίας του Ερμπακάν και το κόμμα της Μεγάλης Ενότητας κατέβασαν δικούς τους υποψηφίους και συνέβαλαν στην αποδυνάμωση της συμμαχίας, η οποία είχε χαρίσει τη νίκη στον Ερντογάν στις προεδρικές εκλογές του 2023. Τρίτος πολιτικός παράγοντας. Νέα ηγεσία της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, ενώ είχε ιτηθεί στις προεδρικές εκλογές του 2023, με τη νέα του ηγεσία πέτυχε ένα από τα καλύτερα εκλογικά αποτελέσματα στη νεότερη ιστορία του. Μετά το 41% που είχε πετύχει στις εκλογές του 1977 το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα υπό την ηγεσία του Μπουλέντ Ετσεβίτ, τώρα υπό την ηγεσία του Özgür Özel, ένας φαρμακοποιός, ένα νέο παιδί είναι, πέτυχε ποσοστό 37%, καταλαμβάνοντας την πρώτη θέση, και με το ΑΚΠ να βρίσκεται για πρώτη φορά στη δεύτερη θέση με ποσοστό 35%. Για πρώτη φορά από το 2002 που μπήκε στο παιχνίδι. Αυτά είναι συντομία για τις δημοτικές εκλογές στην Τουρκία, τα αποτελέσματα των οποίων δημιουργούν ένα νέο πολιτικό τοπίο στη γειτονική χώρα. Όσον αφορά στα συμπεράσματα και στις επιπτώσεις που θα έχει το αποτέλεσμα των εκλογών στην εσωτερική και την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, αλλά και στα ελληνοτουρκικά, θα δουλέψουμε τις επόμενες 1-2 μέρες και θα έρθουμε με ένα συντεταγμένο κείμενο και όχι όλα από στήθους, για να αποφύγουμε, όπως είπαμε, και τις τα νοητικά κενά, τις αστοχίες και ίσως και τα σαρδάμ. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε και για τις εκλογές στην Τουρκία, γιατί έχασε ο Ερντογάν, έτσι. Να πούμε επίσης ότι μετά τις σφοδρές αντιδράσεις του κόσμου, προφανώς με παρέμβαση του Ερντογάν, αφού ήδη άρχισαν σε όλες τις πόλεις των Κούρδων εννοώ να γίνονται διαδηλώσεις, αυτό ήταν εξόφθαλμο που έκαναν στην πόλη του Βαν, λίγες ώρες μετά την πολιτική αθλιότητα που διέπραξε η τοπική εκλογική επιτροπή του νομού Βαν, η ανωτάτη εκλογική επιτροπή της Άγκυρας με ψήφους 7-3 ακύρωσε την απόφαση της νομαρχιακής εκλογικής επιτροπής και διέταξε να δοθεί το χαρτί της νομιμοποίησης, η Μασμπατά, να δοθεί στον Ζεϊντάν, ο οποίος είναι ήδη ο εκλεγμένος με 55% δήμαρχος του Βαν. Τρομοκρατήθηκαν, τα έκαναν πάνω τους, ξέρετε γιατί? Διότι σύσσωμη η αντιπολίτευση έστειλε εκπροσώπους και αντιπροσώπους στο Βαν. Σύσσωμη. Σου λέει έφαγα μια ήττα, να έχω και αυτό στο κεφάλι μου, οπότε δώστε το να πάει. Και δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει το τουρκικό βαθύ κράτος απέναντι στους Κούρδους, που μετά από αυτό λογικό είναι να πήραν και θάρρος.
Πριν περάσουμε στα Ισραηλινά, να πούμε και ένα θέμα ή να τα αφήσουμε στο τέλος αυτό καλύτερα. Στο τέλος να πούμε και για την Επιτροπή. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται στο Ισραήλ. Δεν είναι καλά τα πράγματα εκεί. Δεν είναι καλά τα πράγματα για το Ισραήλ, να κάνω μια γενική εισαγωγή. Εντάξει, τώρα εμείς είμαστε τρίτοι, απ' έξω βλέπουμε, αλλά ίσως αποστασιοποιημένοι να έχουμε και πιο καθαρή εικόνα. Θεωρώ ότι δεν ξέρω κάτω από ποιες συνθήκες και με ποιο σκεπτικό έκανε η Χαμάς την επίθεση την 7η Οκτωβρίου. Από εκεί και μετά, ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε αυτή την επίθεση και ίσως να την είδε και ως ευκαιρία ο Νετανιάχου και η κυβέρνησή του για να εφαρμόσει τα σχέδιά του, ίσως να προσαρτήσει τη Γάζα και τη Δυτική Όχθη. Βρήκαμε ευκαιρία, ας θάψουμε 33.000 δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, αυτός ο λογαριασμός φαίνεται ότι δεν βγαίνει. Η κατάσταση στη Γάζα είναι τραγική, θα δείτε παρακάτω, αλλά και στη Δυτική Όχθη γίνονται προσπάθειες να μετατραπεί και αυτή σε Γάζα από την Τεχεράνη. Όπως καταλαβαίνετε, τα κράτη δεν λογαριάζουν τους ανθρώπους. Οι άλλοι σκοτώνονται, δεν σκοτώνονται οι δικοί τους άνθρωποι, εννοώ για την Τεχεράνη. Ιδεολογικοποιούν τους εθνικούς τους στόχους και σκοτώνονται, εμπλέκονται σε πολέμους και σε περιπέτειες και σκοτώνονται χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η κατάσταση όπως έχει δημιουργηθεί και όπως εξελίσσεται, παρατηρώντας και τις αντιδράσεις ανωτά των Ισραηλινών αξιωματούχων και εν ενεργεία και εν εφεδρεία, φαίνεται ότι είναι εκτός ελέγχου και ότι εάν που είναι απίθανο οι ΗΠΑ σταματήσουν να στηρίζουν τόσο φανερά το Ισραήλ θα κινδυνεύσει ακόμα και με εξάλληψή του από το χάρτη. Αυτά δεν ξέρω κατά πόσο τα έχει λάβει υπόψη ο Νετανιάχου με την κυβέρνησή του και έχουν βάλει σε μια περιπέτεια το κράτος που ίδρυσαν αλλά και το λαό τους, μαζί με ό,τι υφίστανται και οι Παλαιστίνοι. Εν πάση περιπτώσει, εδώ φαίνεται, γι' αυτό λέω ότι ακριβώς επειδή δεν είναι ορατό το τέλος αυτού του εγχειρήματος που ξεκίνησαν, ο στρατός του Ισραήλ, η κυβέρνηση του Ισραήλ, προβαίνουν σε ενέργειες οι οποίες μπορούν να χαρακτηριστούν ως απονενοημένα διαβήματα. Και αναφέρομαι και στο βομβαρδισμό της μη κυβερνητικής οργάνωσης αυτής της αμερικάνικης που σκοτώθηκαν 7 άνθρωποι, αλλά και στο βομβαρδισμό του προξενείου του Ιράν στη Βαγδάτη. Μα όλοι γνωρίζουν ότι το προξενείο και η πρεσβεία είναι έδαφος της χώρας που έχει πάνω τη σημαία, εμπροκειμένου το Ιράν. Όταν κτυπάς εκεί, σε αδειάζει η Αμερική, λέει δεν ήμουν εγώ. Και διαβάζω αγωνία των Αμερικανών, προς Θεού μη χτυπήσετε δικούς μας στόχους στη Μέση Ανατολή, στο Ιράκ και στη Συρία δηλαδή, λένε στο Ιράν. Μα όταν χτυπάς το έδαφος μιας άλλης χώρας, στην ουσία νομιμοποιείς και την άλλη χώρα να χτυπήσει το δικό σου έδαφος. Απλά είναι τα πράγματα. Δηλαδή θέλει ένα πόλεμο τώρα το Ισραήλ με το Ιράν και εν πάση περιπτώσει μπορεί να έχουν σχέδια να θέλει. Μπορεί να τα βγάλει πέρα εάν δεν εμπλακούν οι Αμερικανοί. Δεν νομίζω. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε λίγο την ειδησιογραφία για το θέμα αυτό. Ο πρόεδρος της φιλανθρωπικής οργάνωσης World Central Kitchen κατήγγειλε ότι είναι ο Χωσέ Αντρές, είναι διάσημος σεφ, ο οποίος είναι πολυεκατομμυριούχος, αλλά πήγαινε και ο ίδιος στη Γάζα και μοίραζε. Αυτός ξέρετε τι είπε, αναφερόμενος στο κτύπημα. Δεν ήταν μια κακιά στιγμή όπου ρίξαμε τη βόμβα σε λάθος μέρος. Ακόμα και αν δεν ήμασταν συντονισμένοι με τις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις, ήμασταν συντονισμένοι, λέει. Τους είπαμε είμαστε εμείς εκεί. Καμία δημοκρατική χώρα και κανένα στρατός δεν μπορεί να στοχεύει πολίτες και φιλανθρωπικές οργανώσεις. Ακόμα και αν δεν ήμασταν, αλλά εδώ ήμασταν, τους είπαμε ότι είμαστε εμείς. Οι εθελοντές σκοτώθηκαν όταν η αυτοκινητοπομπή κτυπήθηκε λίγη ώρα αφότου επέβλεψαν την εκφόρτωση 100 τόνων τροφίμων που έφτασαν στη Γάζα με την Αμάλθη από την Κύπρο.
οι 100 ξεφορτώθηκαν και οι 200 γύρισαν πίσω. Και τώρα τρέχει η Κύπρος να δει πώς θα ξαναζωντανέψει τη διαδικασία. Ο Νετανιάχου εξέφρασε τη βαθύτητα λύπη του για το Σιβάν και είπε ότι δεν έγινε σκόπιμα. Προσέξτε τώρα. Ο Αντρές είπε ότι ο πρόεδρος της εταιρείας αυτής είπε ότι θα βρισκόταν ο ίδιος στη Γάζα με την ομάδα του, αλλά για διάφορους λόγους δεν μπόρεσε να επιστρέψει στον Παλαιστινιακό θύλακα. Σύμφωνα με τον ΣΕΦ, οι Ισραηλινές δυνάμεις ίσως εξαπέλυσαν περισσότερα από 3 πλήγματα στη φάλαγγα της ΜΚΟ. Αυτό που συμβαίνει στη Γάζα είναι πραγματικοί αγώνες πείνας. Η πείνα είναι πραγματική. Πρόσθεσε ότι η ΜΚΟ θα συνεχίσει να αναλύει την κατάσταση για να καθορίσει πότε θα μπορέσει να επιστρέψει στο θύλακα. Μίλησε την Τρίτη με τον Biden, ο Χωσέ Αντρές, και πίεσε την Αμερικανική κυβέρνηση να κάνει περισσότερα για να σταματήσει ο πόλεμος. Οι ΗΠΑ απογοητεύουν το λαό της Παλαιστίνης, πρέπει να κάνουν περισσότερα να πούν στον Πρωθυπουργό Νετανιάχου ότι αυτός ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει. Η Χααρέτζ τι λέει? Οι 7 εργαζόμενοι της μη κυβερνητικής ανθρωπιστικής οργάνωσης World Central Kitchen που σκοτώθηκαν από Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή στην κεντρική Γάζα τη Δευτέρα το βράδυ έχασαν τη ζωή τους επειδή οι αξιωματικοί των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων στο θύλακα κάνουν ό,τι θέλουν. Δήλωσαν πηγές του στρατού στην Ισραηλινή εφημερίδα, τους κάρφωσαν δηλαδή. Ενώ ο Ισραηλινός στρατός ισχυρίστηκε ότι οι θάνατοι προήλθαν από κακό συντονισμό, μία πηγή της Χααρέτζ στην υπηρεσία πληροφοριών του Ισραήλ είπε ότι η διοίκηση γνωρίζει ακριβώς ποια ήταν η αιτία της επίθεσης στη Γάζα. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Και είπε αυτή η πηγή της υπηρεσίας πληροφοριών ότι εκεί στη φάλαγγα υπήρχε ένας τρομοκράτης, ο οποίος όμως δεν ακολούθησε τα 3 αυτοκίνητα, έμεινε στην αποθήκη. Αυτό δεν το ήξεραν, σου λέει μπορεί να είναι εκεί, σκότωσε και ας πάει και το παλιάμπελο. Δεν είναι έτσι όμως. Σκοτώνεται τα παιδιά που μπορεί να κρύβεται σε ένα χώρο ένας τρομοκράτης, σκοτώνεται και 50 παιδιά. Εδώ όμως, επειδή δεν ήταν Παλαιστίνοι, ήταν Αμερικανοί, Αυστραλοί κτλ. Δεν είμαστε όλοι ίσοι σε αυτόν τον κόσμο, ίσης αξίας, έτσι. Τώρα λοιπόν ζητάτε και συγγνώμη. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, σύμφωνα με τη ΜΚΟ, τα θύματα ήταν 3 υπήκοοι Βρετανίας, ένας πολίτης με διπλή υπηκότητα, αμερικανική και καναδική, ένας Πολωνός, ένας Αυστραλός και ένας Παλαιστίνιος οδηγός και διερμηνέας της ομάδας. Η Βρετανική κυβέρνηση δέχεται πιέσεις προκειμένου να επανεξετάσει ή να διακόψει τις πωλήσεις όπλων στο Ισραήλ μετά το θάνατο στη Γάζα 7 εργαζομένων ανθρωπιστικής οργάνωσης, μεταξύ των οποίων ήταν και 3 Βρετανοί, γεγονός που προκάλεσε την οργή του Λονδίνου. Το αντιπολιτευόμενο Σκωτικό Εθνικό Κόμμα, συμβαίνουν αυτά, καθώς και πολλοί βουλευτές του κυβερνώντος Συντηρητικού Κόμματος ζήτησαν να διακοπούν αμέσως οι εξαγωγές μετά το Ισραηλινό πλήγμα. Και άλλα κόμματα το ζήτησαν. Ο Σούνακ είπε εμείς προσέχουμε τι κάνουμε, όμως εκτός από τους πολιτικούς και τα κόμματα, 3 πρώην δικαστές του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Βρετανίας ένωσαν τις φωνές τους με 600 δικηγόρους, δικαστές και νομικούς, ζητώντας από την κυβέρνηση της χώρας να σταματήσει τις πωλήσεις όπλων στο Ισραήλ, εκτιμώντας ότι στη διαφορετική περίπτωση του Λονδίνου ίσως να είναι συνεργός σε γενοκτονία στη λωρίδα της Γάζας. Και αυτό η παροχή στρατιωτικής βοήθειας και υλικού στο Ισραήλ ενδέχεται να καθιστά τη Βρετανία συνεργό σε γενοκτονία, καθώς και σε σοβαρές παραβιάσεις του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου ανέφεραν οι δικαστές και οι δικηγόροι σε 17σέλιδη επιστολή τους. Το διεθνές δίκαιο αναγνωρίζει την έννοια της βοήθειας και υποστήριξης μιας παράνομης ενέργειας, πρόσθεσαν. Ένας από τους πρώην δικαστές, ο Τζόναθαν Σάμπτιον, δήλωσε στο ραδιοφωνικό σταθμό του BBC ότι ανησυχεί ότι η Βρετανική κυβέρνηση μοιάζει να έχει ξεχάσει ότι πρέπει να αποτρέψει μία γενοκτονία και αναφέρεται στην ενεξελίξη διαδικασία που βρίσκεται στο Διεθνές Δικαστήριο, που η καταγγελία της Νοτιού Αφρικής στρέφεται και εναντίον των συνεργών, που και οι συνεργοί είναι συνένοχοι για την γενοκτονία. Ο Ισραήλ Γκάντς, ο οποίος ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα του Νετανιάχου και συμμετέχει στο πολεμικό συμβούλιο, παρότι ήταν αντιπολίτευση πριν τον πόλεμο,
ζήτησε να γίνουν μέχρι το Σεπτέμβριο εκλογές. Πρέπει να συμφωνήσουμε μία ημερομηνία διεξαγωγής των εκλογών το Σεπτέμβριο, σχεδόν ένα χρόνο μετά την έναρξη του πολέμου, αν θέλετε, είπε ο Γκαντ σε ομιλία που μεταδόθηκε στην τηλεόραση. Ο καθορισμός της ημερομηνίας θα μας επιτρέψει να συνεχίσουμε τη στρατιωτική προσπάθεια, στέλνοντας ταυτόχρονα το μήνυμα στους πολίτες του Ισραήλ ότι σύντομα θα ανανεώσουν την εμπιστοσύνη τους σε εμάς. Εν τω μεταξύ, φουντώνουν οι αντικυβερνητικές διαδηλώσεις. Είπαμε ότι προχθές είχε 100.000 κόσμο. Τώρα ο Biden σήμερα έχει, την ώρα που γράφεται η εκπομπή δεν είδαμε ακόμα τα αποτελέσματα, προαναγγέλθηκε τηλεφωνική συνομιλία Biden-Νετανιάχου που θα αναφερθεί και στο πλήγμα στη ΜΚΟ. Δεν είναι καλές οι σχέσεις ιδιαίτερα μεταξύ Biden-Νετανιάχου. Ο Biden δέχεται πιέσεις από την εσωτερική κοινή γνώμη. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ινστιτούτου Gallup που δημοσιοποιήθηκε πριν από μερικές μέρες, το 55% των Αμερικανών αποδοκιμάζει πλέον τη στρατιωτική επιχείρηση του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας, από το 45% που ήταν τον Νοέμβριο. Ανέβηκαν 10% αυτοί που αποδοκιμάζουν την πολεμική επιχείρηση του Ισραήλ. Ενώ δέχεται πιέσεις, ο Biden αρνείται να βάλει όρους στη χορήγηση της βοήθειας. Λοιπόν, να πάμε στην υπόθεση των αναμενωμένων αντιπίνων από το Ιράν κατά το Ισραήλ λόγω της βομβαρδισμού και ολοκληρωτικής καταστροφής του προξενείου του Ιράν στη Δαμασκό που έγινε προχτές. Η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών, η CIA, φέρεται να ενημέρωσε το Ισραήλ ότι το Ιράν θα εξαπολύσει σαρωτική επίθεση στο εβραϊκό κράτος μέσα στις επόμενες 48 ώρες, όπως έγινε γνωστό χθες το απόγευμα από δυτικά και αραβικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, το Ισραήλ σχεδιάζει να επιτεθεί με μη επανδρομένα αεροσκάφη και πυράβλους κρούζ κατά το Ισραήλ, εξέλιξη που θα βεθίσει την ευρύτερη περιοχή σε χάος μιας περιφερειακής ανάφλεξης με απρόβλεπτες συνέπειες. Αναμένεται να στοχοποιηθούν σημεία των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, κέντρα λήψης αποφάσεων και τα κέντρα των υπηρεσιών πληροφοριών. Επίσης, στις επιλογές του Ιράν, σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, είναι και οι επιθέσεις σε Ισραηλινές πρεσβείες παγκοσμίως, πιθανώς και με τη βοήθεια της Χεσμολάχ. Σύντομα θα γίνουμε μάρτυρες περαιτέρω θανατηφόρων επιθέσεων κατά το Ισραήλ και το μέτωπο της αντίστασης θα εκπληρώσει το καθήκον του, φέρεται να δήλωσε εκπρόσωπος των φρουρών της Επανάστασης. Νωρίτερα, δημοσιογραφικές πηγές ανέφεραν στρατιωτικές κινήσεις σε πυραυλικές εγκαταστάσεις του Ιράν, κινητικότητα. Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, το Ισραήλ έχει δημιουργήσει ένα πλέγμα πάνω από το Ισραήλ όπου δεν λειτουργεί το GPS. Άρα όσες βόμβες καθοδηγούνται από το GPS δεν θα πάνε στο στόχο τους. Όμως διαβάζουμε στα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι οι Ιρανοί βάζουν μέσα στα συστήματα καθοδήγησης το GLONASS, όχι το GPS, που είναι το ρωσικό GPS, το οποίο δεν μπορούν να το παρεμβάλλουν, λέει οι Ισραηλοί, αυτά λένε ρωσικές πηγές. Ο Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, που είναι ο θρησκευτικός παύλα πολιτικός ηγέτης του Ιράν. Το σιωνιστικό καθεστώς του Ισραήλ βρίσκεται όλο και πιο κοντά στην εξαφάνισή του. Σε ομιλία του ανήμερα της ιερής για τους μουσουλμάνους ημέρα του Αλ-Κουντς, που είναι της Ιερουσαλήμ, ο ανώτατος θρησκευτικοπολιτικός ηγέτης διαμηνύει ότι το σιωνιστικό καθεστώς του Ισραήλ βρίσκεται όλο και πιο κοντά στην εξαφάνισή του. Η ήττα του σιωνιστικού καθεστώτος στη Γάζα θα συνεχιστεί. Οι απεγνωσμένες προσπάθειές του, όπως η τρομοκρατική επίθεση στο ιρανικό προξενείο στη Συρία, θα αποτύχουν, δεν θα καταφέρουν να τους σώσουν από την ήττα. Φυσικά θα τιμωρηθούν για αυτή την ενέργεια, είπε ο Χαμενεή. Ελπίζουμε ότι η σημερινή νεολαία θα είναι μάρτυρα στις ημέρες
που η Ιερά Ιερουσαλήμ θα βρίσκεται στα χέρια των μουσουλμάνων και θα μπορούν να προσκεφθούν εκεί. Είπε σε ανάρτησή του, την οποία τη βλέπουμε. Μετά από όλα αυτά έχουμε κόκκινο συναγερμό στο Ισραήλ. Έχει αυξηθεί το επίπεδο συναγερμού με επίκεντρο την πολεμική αεροπορία και κυρίως την αντιαεροπορική και αντιπυραυλική άμυνα. Έχουμε, λέει, καλούν εφέδρους να έχουμε πλήρη επάνδρωση, είναι σε πλήρη ετοιμότητα να αντιμετωπίσουν μια ενδεχόμενη πυραυλική επίθεση ή επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους, το Ισραηλινό χτύπημα που σκότωσε τον ανώτατο διοικητή του σώματος στο φρόντ της Επανάστασης στη Συρία ήταν ένα στρατηγικό πλήγμα για την Τεχεράνη και θα προκαλέσει σε κάθε περίπτωση, λένε, κλιμάκωση των εντάσεων στην περιοχή. Ο στρατηγός ήταν ο Μοχαμάτ Ρεζά Ζαχεντί. Σκότωσε λοιπόν τον στρατηγό Μοχαμέτ Ρεζά Ζαχεντί, ο οποίος ήταν και υπεύθυνος, έμενε στη Συρία και ήταν υπεύθυνος για τις επιχειρήσεις της Χεσμολάχ, αλλά και άλλων ομάδων του λεγόμενου άξονα της αντίστασης εναντίον του Ισραήλ. Η δολοφονία του Ζαχεντί, ο οποίος λέγεται ότι ήταν υπεύθυνος για στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ιράν στη Συρία και το Λίβανο, θεωρείται ευρέως η πιο σημαντική δολοφονία Ιρανού ηγέτη εδώ και χρόνια. Γι' αυτό λένε ότι θα χτυπήσει. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό τα αμερικανικά στρατεύματα αναχέτησαν ένα επιθετικό ντρόν στην νοτιοανατολική Συρία, που σημαίνει ότι θα αρχίσουν να βαράνε τώρα και τους Αμερικανούς. Οι πολιτοφυλακές που υποστηρίζονται από το Ιράν στη Συρία και το Ιράκ απέφευγαν να επιτεθούν σε αμερικανικές βάσεις σε μια προφανή προσπάθεια αποκλιμάκωσης μετά το θάνατο 3 Αμερικανών στρατιωτών σε επίθεση με ντρόν στην Ιορδανία. Αξιωματούχος της Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ, της CIA, που υπηρέτησε στη Μέση Ανατολή, χαρακτήρισε το χτύπημα του Ισραήλ στη Συρία απίστευτα απερίσχεπτο, προσθέτοντας ότι οι Ισραηλοί γράφουν εκδίδουν επιταγές που θα πρέπει να τις πληρώσουμε εμείς, λέει, οι δυνάμεις της κεντρικής διοίκησης, και αναφέρθηκε στις επιθέσεις που θα αρχίσουν. Θα οδηγήσει μόνο σε κλιμάκωση από το Ιράν και τους πληροεξουσίους του, κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο για τις δυνάμεις των ΗΠΑ στην περιοχή, που θα μπορούσαν να στοχοποιηθούν σε αντίπεινα από τους συνεργάτες της Τεχεράνης, δήλωσε ο αξιωματούχος της CIA. Την ίδια στιγμή αναφέρεται ότι το Ιράν δεν θέλει ένα γενικευμένο πόλεμο, αλλά θεωρείται σίγουρο ότι θα απαντήσει. Τώρα, η εφημερίδα του Ισραήλ, η Γεντιόθ Αχρονόθ, αναφέρει ότι ο Ισραηλινός στρατός καλεί εφέδρους για να ενισχύσουν την αεράμινα του Ισραήλ εν μέσω των προειδοποιήσεων για μια μαζική επίθεση στο Ιράν. Σύμφωνα με την διαδικτυακή πύλη Vox News, οι Αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών ισχυρίζονται ότι το Ιράν θα επιτεθεί εντός 48 ωρών. Η ΣΥΑ πιστεύει ότι θα αναπτύξει εκατοντάδες drones και πυράβλους, ενώ το Vox News υποστηρίζει ότι ο Ιρανικός στρατός ετοιμάζεται να προχωρήσει σε εχθροπραξίες, καθώς αναφέρεται ότι το Ιράν μεταφέρει πυράβλους από το σώμα των φρόντ της Επανάστασης σε θέσεις μάχης. Έχουν ανοίξει τα καταφύγια, μπαίνουν μέσα οι Ισραηλινοί. Τέλος πάντων, τώρα σας είπα ότι όταν είσαι στον πυρετό του πολέμου, μερικές φορές δεν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις σωστή αξιολόγηση των κινήσεων. Όπως αυτή που έγινε στη ΜΚΟ, η επίθεση στη ΜΚΟ, όπως ειδικά αυτό που έγινε σε Δαμασκό. Εκτός και αν το πήραν με απολύτω ψυχραιμία, πήραν την απόφαση, προσδοκώντας ή μάλλον εκβιάζοντας ένα χτύπημα από το Ιράν, να το βάλουν στον πόλεμο για να εμπλέξουν για τις ΗΠΑ, για να βγουν από το αδιέξοδο. Χωρίς την ενεργό συμβολή των ΗΠΑ, είναι δύσκολο το Ισραήλ να βγει από το αδιέξοδο που έχει δημιουργηθεί στην περιοχή. Τώρα, φυσικά θα τιμωρηθούν για αυτήν την ενέργεια, διαμηνύει ο ανώτατος θρησκευτικοπολιτικός ηγέτης. Η ήττα του σιωνιστικού καθεστώτος στη Γάζα θα συνεχιστεί. Οι απεγνωσμένες προσπάθειές του, όπως η τρομοκρατική επίθεση στο ιρανικό προξενείο στη Συρία, δεν θα τους σώσουν. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ελπίζουμε, αυτό δεν είπαμε,
ότι η σημερινή νεολαία θα είναι μάρτυρας την ημέρα που η Ιερά Ιερουσαλήμ θα βρίσκεται στα χέρια των μουσουλμάνων και θα μπορούν να προσκεφθούν εκεί, διεθνή κατακραυγή κτλ. Ο Ισραηλινός στρατός ανέστειλε σήμερα για τις άδειες για όλες τις μάχημες μονάδες, όπως ανέφερε σε ανακοίνωση, εν μέσω ανησυχιών για αντίπεινα. Με βάση την αξιολόγηση της κατάστασης, αποφασίστηκε ότι οι άδειες θα ανασταλούν προσωρινά για όλες τις μάχημες μονάδες των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων, επιστράτευση κτλ. Τώρα, βλέπουμε από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος και ιδιαίτερα η εισβολή στη Γάζα και η καταστροφή που έχει γίνει, οδήγησε ακόμα και τις στενότερους συμμάχους στο Ισραήλ να θεωρούν, να εκφράζονται υπέρ της ίδρυσης δύο κρατών, η Βρετανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ενθαρρυμένες από αυτό οι Παλαιστινιακές αρχές και μάλιστα η Χαμάς δήλωσαν ότι η Παλαιστινιακή Αρχή δηλαδή, ότι νομίζω στις 18 Απριλίου θα υποβάλουν αίτηση ώστε στις 18 Απριλίου να συζητηθεί στο Συμβούλιο Ασφαλείας η πλήρης ένταξη της Παλαιστινιακής Αρχής στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, που σημαίνει είναι πλέον ένα διεθνώς αναγνωρισμένο ανεξάρτητο κράτος. Η προηγούμενη απόπειρα που έκαναν οδήγησε στο να γίνει κράτος παρατηρητής. Σήμερα έχει το καθεστώς του παρατηρητή. Τώρα λοιπόν θέλουν να γίνουν πλήρες οι ΗΠΑ. Δεν, για να δούμε τι λένε οι Παλαιστίνοι και θα πάμε να δούμε και τους Αμερικανούς μετά. Οι Παλαιστίνοι ελπίζουν ότι θα διεξαχθεί ψηφοφορία στο Συμβούλιο Ασφαλείας την 5η 18 Απριλίου όσον αφορά το αίτημά τους να γίνουν κράτος πλήρες μέλος του οργανισμού. Δήλωσε χθες Τετάρτη ο πρεσβευτής του στο Διεθνή Οργανισμό, Ριάντ Μανσούρ, παρά το ότι η επιτυχής έκβαση του εγχειρήματος θεωρείται απίθανη. Αν λοιπόν πρέπει να πάρει 9 θετικές ψήφους και να μην έχει από το Συμβούλιο Ασφαλείας και να μην έχει βέτο. Μετά από αυτό έρχεται στη Γενική Συνέλευση, γίνεται ψηφοφορία και θα πρέπει να ψηφίσουν τα 2 τρίτα υπέρ της εισδοχής. Αν πάρει τα 2 τρίτα, πλέον την επόμενη στιγμή η Παλαιστίνη θα είναι ανεξάρτητο κράτος, μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Η επιστολή τους δόθηκε προχθές Τρίτη στο Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ και στα κράτη-μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας και ξεκίνησε αυτή η διαδικασία εκ νέου. Το 2011 πέτυχαν να γίνουν, όπως είπαμε, καθεστώς παρατηρητή. Ελπίζουμε ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας που θα συνεδριάσει σε επίπεδο υπουργών τη 18η Απριλίου θα ενεργήσει σε αυτή τη βάση, δήλωσε ο Μανσούρ, αναφερόμενος στην προγραμματιζόμενη συνεδρίαση για να εξαρτηστεί η κατάσταση στη λωρίδα της Γάζας εκείνη την ημέρα. Θέλουμε την ένταξη. Είναι φυσικό και νόμιμο δικαίωμά μας. Με δεδομένο τον αριθμό των χωρών που μας υποστηρίζουν, η εισδοχή θα έπρεπε να είναι εύκολη. Όλοι μιλούν για τη λύση δύο κρατών. Επομένως, ποια είναι η λογική της εμπόδισής μας να γίνουμε κράτος μέλος, διαρωτήθηκε απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με το προεξοφλούμενο αμερικανικό βέτο. Τώρα, το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών, απαντώντας στο θέμα, υποστήριξε σήμερα ότι η αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους πρέπει να γίνει μέσα από απευθείας διαπραγματεύσεις με το Ισραήλ και όχι στο πλαίσιο του ΟΗΕ. Πώς δηλαδή θα γίνει, αφού πρέπει να γίνει από τον ΟΗΕ? Μάλλον εννοούν πρώτα να ανάψει το πράσινο φως στο Ισραήλ, που το Ισραήλ δεν πρόκειται να ανάψει πράσινο φως και μετά λέει θα έρθει στον ΟΗΕ. Ο εκπρόσωπος του State Department δεν διευκρίνησε αν οι ΗΠΑ θα ασκούσαν βέτο σε μια τέτοια πρόταση για τις 18 του μηνός. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να γίνει μέσα από απευθείας διαπραγματεύσεις μεταξύ των πλευρών. Αυτό εξετάζουμε επί του παρόντος και όχι στα Ηνωμένα Έθνη, είπε ο Μάθιου Μίλλερ. Όταν ρωτήθηκε για το γεγονός ότι οι Παλαιστίνοι ξεκίνησαν επισήμως τη διαδικασία, ο Μίλλερ υπογράμμισε ότι η Ουάσιγκτον έχει δεσμευτεί ενεργά παρά τον πόλεμο στη Γάζα υπέρ της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους, συνοδευόμενο από εγγυήσεις ασφάλειας για το Ισραήλ. Στην επιστολή που περιήλθε στη γνώση του Γαλλικού Πρακτορείου, αυτή που έστειλαν οι Παλαιστίνοι, ο Μανσούρ ανακοινώνει έπειτα από αίτημα Παλαιστινίων ηγετών ότι επαναλαμβάνει το αίτημα αυτό που χρονολογείται από το 2011 και καλεί το Συμβούλιο να εξετάσει τον Απρίλιο του 2024 το αίτημα αυτό. Τώρα, ιστότοπος Καλκαλίστ, 28 Ισραηλινοί
μεγάλοι επιχειρηματίες και οικονομικοί παράγοντες του Ισραήλ υπέβαλαν αίτηση στο ανώτατο δικαστήριο για να απομακρυνθεί ο Νετανιάχου. Οι υπογράφοντες υποστήριξαν ότι ο Νετανιάχου βρισκόταν σε σύγκρουση συμφερόντων σχετικά με τη διεξαγωγή του πολέμου, που δεν καταλαβαίνουν τι εννοεί. Τώρα ποια σύγκρουση συμφερόντων δεν κατάλαβα. Πιθανόν εννοούν ότι τον ευνοεί ο πόλεμος για να μην παραπεμφθεί. Αλλά ο Υπουργός Άμυνας τον ΗΠΑ Λόιτ Όστιν εξέφρασε την οργή του μέσω τηλεφώνου στον Γιόαβ Γκάλαντ, τον ομόλογό του, για τον βομβαρδισμό στην αυτοκινητοπομπή της ανθρωπιστικής οργάνωσης World Central Kitchen στη Γάζα. Ο εκπρόσωπος του ΟΗΕ, Στεφάν Ντούγιαριτς, δήλωσε ότι η Γάζα είναι το πιο επικίνδυνο μέρος στον κόσμο για να εργαστούν οι εργαζόμενοι στον τομέα της ανθρωπιστικής βοήθειας. Ο αριθμός των εργαζομένων στον τομέα αυτών που σκοτώθηκαν στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφια από τις 7 Οκτωβρίου 2023 έφτασε τους 196 νεκρούς. Τα GPS τα είπαμε. Ο δήμαρχος της Χάιφα: δεν είμαι σίγουρος ότι η πόλη είναι έτοιμη για να αντιμετωπίσει μια πυραυλική επίθεση, προφανώς από το Ιράν. Ο αρχηγός του τμήματος πληροφοριών του Ισραηλινού στρατού: έχουμε δύσκολες μέρες μπροστά μας και δεν είμαι σίγουρος ότι οι κακές μέρες είναι πίσω μας. Ο πρώην αρχηγός του Ισραηλινού στρατού, Μπρικ, έφεδος στρατηγός τώρα: η επίθεση στη Δαμασκό είναι παιχνίδι με τη φωτιά που πιθανότητα θα οδηγήσει σε έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Ένας πόλεμος για τον οποίο το Ισραήλ δεν είναι ακόμα πλήρως προετοιμασμένο. Το ευρύ κοινό στο Ισραήλ πρέπει να είναι έτοιμο για πόλεμο. Αν δεν προετοιμάσουμε τους ανθρώπους τώρα, δεν θα συγχωρήσουμε τον εαυτό μας. Το παιχνίδι με τη φωτιά είναι έργο παράλογων ανθρώπων. Με αυτή την ομάδα, τον Μπίμπι, τον Νετανιάχου, τον Ιωάβ Γκάλαντ και τον Χέρτζι Χόλογουέι, είναι αδύνατον να διευθύνεται αυτόν τον πόλεμο, λέει ένας μεγάλος στρατηγός του Ισραήλ. Ορισμένες πολιτείες, πάμε στις ΗΠΑ, ορισμένες πολιτείες στις ΗΠΑ είναι βαρόμετρο και γι' αυτό στη διάρκεια του προεκλογικού αγώνα γίνονται ορισμένες δημοσκοπήσεις και από εκεί βγαίνουν κάποια συμπεράσματα. Εδώ λοιπόν έχουμε σε πρόσφατη δημοσκόπηση, που μάλιστα έγινε και σε μεγάλο αριθμό ερωτωμένων, δείχνει ότι σε κρίσιμες πολιτείες προηγείται ο Τραμπ. Για να δούμε το σχετικό δημοσίευμα, ο οποίος Τραμπ μάλλον απασφάλισε χθες και δεν ξέρω τι να σας πω, είναι το επόμενο θέμα μας. Ο Τραμπ προηγείται του Biden σε 6 κρίσιμες πολιτείες, σύμφωνα με δημοσκόπηση της Wall Street Journal. Ο λόγος για τον οποίο χάνει ο Biden είναι η οικονομία και η ηλικία του, η κατάσταση υγείας του. Αυτά είναι τα αδύνατα σημεία του. Ο Τραμπ προηγείται από 2 έως 8 ποσοστιαίες μονάδες στις πολιτείες Πενσιλβάνια, Μίσιγκαν, Αριζόνα, Τζόρτζια, Νεβάδα και Βόρεια Καρολίνα. Στο Γουισκόνσιν, που είναι η 7η πολιτεία, όπου επίσης το αποτέλεσμα θεωρείται αμφίροπο, ο Biden προηγείται 3 μονάδες του Τραμπ. Τώρα, στη δημοσκόπηση της εφημερίδας, οι αρνητικές απόψεις για την απόδοση του Biden στα καθήκοντά του ξεπερνούν κατά τουλάχιστον 16 μονάδες τις θετικές. Οι αρνητικές, πάνω από τις 16 μονάδες από τις θετικές. Αρνητική άποψη για την απόδοση Τραμπ όταν ήταν στην Προεδρία εξέφρασαν μόνο οι ψηφοφόροι της πολιτείας Αριζόνας. Όλοι οι άλλοι ήταν υπέρ. Το 48% των ψηφοφόρων έκριναν ότι ο Τραμπ είναι σε καλύτερη σωματική και διανοητική κατάσταση για να αναλάβει την Προεδρία, ενώ το ποσοστό του Biden στο ίδιο ερώτημα είναι 28%. Αυτές είναι οι αδυναμίες. Η δημοσκόπηση έγινε σε 4.200 ψηφοφόρους, 600 σε κάθε πολιτεία, από 17 μέχρι 24 Μαρτίου. Το περιθώριο στατιστικού λάθους είναι συν πλην 1,5% στο σύνολο του δείγματος και συν πλην 4% για τα αποτελέσματα κάθε πολιτείας ξεχωριστά. Και ενώ θεωρείται ότι είναι σε καλύτερη διανοητική κατάσταση ο Τραμπ από τον Biden, είπε ότι οι μετανάστες είναι ζώα. Τώρα, ένας άνθρωπος ο οποίος
διοίκησε μια χώρα με πάνω από 300 εκατομμύρια και θα την ξαναδιοικήσει. Είναι δυνατόν να εκφράζεται έτσι? Και εγώ δεν είμαι υπέρ του επιβεβλημένου και επιβαλόμενου political correct, αλλά έναν άνθρωπο δεν το λέει ζώο. Εντάξει, άσε που τα ζώα μερικές φορές είναι καλύτερα από τους ανθρώπους, αλλά εν πάση περιπτώσει. Πάμε να δούμε. Ζώα χαρακτήρισε τους μετανάστες ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ και υποψήφιος των Ρεπουμπλικάνων Ντόναλντ Τραμπ, μιλώντας σε προεκλογική συγκέντρωση στο Μίσιγκαν. Όχι, δεν είναι άνθρωποι. Δεν είναι άνθρωποι, είναι ζώα. Οι δημοκρατικοί μας λένε, παρακαλώ μην τους αποκαλείτε ζώα, είναι άνθρωποι. Και εγώ τους λέω, όχι, δεν είναι άνθρωποι, δεν είναι άνθρωποι, είναι ζώα, είπε ο Τραμπ, εξαπολύοντας επίθεση στη μεταναστευτική πολιτική του Προέδρου Biden. Αυτό επίθεση στον εαυτό σου έκανες, Δονάλτιε. Ως πρόεδρος, είπε ο Τραμπ, θα σφράγιζα τα σύνορα την πρώτη μέρα της θητείας και θα ξεκινήσουμε την μεγαλύτερη επιχείρηση απέλασης στην ιστορία της χώρας μας. Ο Τζο Μπάιντεν έφερε τις σφαγές, το χάος, τους εγκληματίες από όλο τον κόσμο και τους πέτρεσε ακριβώς στις αυλές μας. Θα σταματήσουμε τη λαιλασία, τους βιασμούς, τη σφαγή και την καταστροφή των αμερικανικών προαστίων πόλεων και κομπόλεων μας. Εντάξει, είναι γνωστό ότι έχει στοχοποιήσει τους ξένους και τους μετανάστες, αλλά επειδή θεωρείται από πολλούς πρόβλημα το μεταναστευτικό, το εκμεταλλεύεται πολιτικά. Ο Ντόναλντ Τραμπ χρησιμοποιεί ακραία ρητορική που προωθεί τον διχασμό, το μίσος και τη βία στη χώρα μας, είπε ο Διευθυντής Επικοινωνίας της εκστρατείας Biden, ο Μαρκ Τάιλερ, στους δημοσιογράφους. Ενθαρρύνει τους λευκούς εθνικιστές και επεφημεί την αποκρουστική συμπεριφορά της ακροδεξιάς. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του Reuters Ipsos, που δημοσιεύθηκε τέλη Φεβρουαρίου, το 38% των Ρεπουμπλικανών και 1 στους 5 ανεξάρτητους ψηφοφόρους που συμμετείχαν στην έρευνα λένε ότι η μετανάστευση είναι το πιο σημαντικό ζήτημα στη ΣΥΠΑ. Γι' αυτό το παίζει ο Τραμπ. Καλά, αυτό τώρα αυτά που βλέπω δεν μπορώ να τα πιστέψω πραγματικά. Ο σύμβουλος του State Department Edward Ludwig. Το ΝΑΤΟ θα πρέπει σύντομα να στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία αν δεν θέλει να αποδεχθεί μια καταστροφική ήττα από τη Ρωσία, είπε ο σύμβουλος του State Department Edward Ludwig. Οι Βρετανοί και οι Γάλλοι, όπως και άλλα σκανδιναβικά κράτη, προετοιμάζονται στα κρυφά προκειμένου να στείλουν στρατεύματα. Τόσο μικρές ειδικές μονάδες elite, όσο και προσωπικό υποστήριξης και διοικητικής μέρημνας, οι οποίες θα παραμείνουν μακριά από την πρώτη γραμμή, είπε στο περιοδικό Unheard ο Ludwig, αναφέροντας ότι οι τελευταίοι, δηλαδή το προσωπικό υποστήριξη και διοικητικής μέρημνας, θα μπορέσουν να επιτρέψουν σε Ουκρανούς στρατιώτες που είναι τώρα στα μετώπιστα να πάνε στο μέτωπο. Δεν θα είναι ποτέ μάχημοι, δεν θα δουν ποτέ μάχημοι, αλλά δεν χρειάζεται να πολεμήσουν αυτοί, θα πολεμήσουν αυτοί που θα αποδεσμευτούν από τις θέσεις που θα καλύψουν. Εμείς, λέει, δεν μπορούμε να στείλουμε άλλο στρατό, γιατί είναι και το μέτωπο της Ταϊβάν. 40.000 που έχουμε τώρα στην Ευρώπη, κυρίως στη Γερμανία, είναι αρκετοί. Ως εκ τούτου, μια σημαντική απόφαση εναπόκειται για τα άλλα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ, ειδικά για τα πολυπληθή. Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Ισπανία. Εάν η Ευρώπη δεν μπορεί να παράσχει αρκετά στρατεύματα, η Ρωσία θα υπερισχύσει στο πεδίο της μάχης και ακόμα και αν η διπλωματία επέμβει με επιτυχία, η ρωσική στρατιωτική δύναμη θα έχει επιστρέψει νικηφόρα στην κεντρική Ευρώπη. Και λέει, πάρτε την κατάσταση της Ευρώπης στα χέρια σας, σαν να λέει. 75 χρόνια λοιπόν, σήμερα, 4 Απριλίου του 1949, ιδρύθηκε ο Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου. Είχαμε πανηγυρικούς και η μεγάλη γιορτή θα γίνει στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ. Οι New York Times αναφέρουν ότι ο Biden είπε κατά τη διάρκεια συνάντησης με Αμερικανούς μουσουλμάνους ηγέτες στο Λευκό Οίκο προχθές Τρίτη ότι η σύζυγός του Τζιλ τον καλεί να τερματίσει τον πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας λέγοντάς του «Σταμάτα τον τώρα». Επίσης, σύμφωνα με το δημοσίευμα, ο Τραμπ μίλησε πρόσφατα με τον Μοχαμέντ Μπιν Σαλμάν, διάδοχο Σαουδικής Αραβίας, και είναι η πρώτη συνομιλία από τότε που έφυγε ο Τραμπ από το Λευκό Οίκο. Δεν έγινε γνωστό γιατί μίλησε. Ο εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, θα ήθελα, απευθυνόμενος στους δημοσιογράφους, θα ήθελα επίσης να σας υπενθυμίσω, κύριε, ότι συνεχίζουμε να παρακολουθούμε συνεχώς τέτοια περιστατικά. Το χτύπημα στη ΜΚΟ.
Ναι. Αυτό κάνει το State Department, παρακολουθεί, και μέχρι σήμερα, την ώρα της συνομιλίας μαζί σας, δεν έχουν καταγράψει οι υπηρεσίες του State Department ούτε ένα περιστατικό όπου το Ισραήλ θα έχει παραβιάσει το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Εδώ γελάμε μάλλον, έτσι. Ο Biden έχει τεράστιο πρόβλημα με τους Αμερικανούς νέους, αφού οι τελευταίοι αισθάνονται έντονα όλες τις οικονομικές συνέπειες των πολιτικών του επικεφαλής του Λευκού Οίκου, δήλωσε ο πρώην κυβερνήτης του Αρκάνσας, Μάικ Χάκαμπι, σε συνέντευξη στο Newsmax. Αυτά και με τις ΗΠΑ, να τελειώνουμε. Πάμε. Η Ρωσία είναι έτοιμη να συζητήσει εγγύησεις ασφαλείας για την Ουκρανία, μόνο εάν ο διάλογος για την επίλυση της σύγκρουσης γίνει επί ίσης όρης, δήλωσε ο Λαυρόβ. Δηλαδή, να μιλήσουν απευθείας με την... Οι σχέσεις της Ρωσίας με το ΝΑΤΟ επιδεινώνονται, αλλά η Μόσχα δεν σκοπεύει να έρθει σε σύγκρουση με χώρα μέλος της συμμαχίας, διαβεβαίωσε ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών Αλεξάνδερ Γκρούσκο σε συνέντευξη που δημοσιεύτηκε σήμερα για τα 75 χρόνια. Οι σχέσεις της Ρωσίας με τη συμμαχία, όπως ήταν αναμενόμενο και σκόπιμο, επιδεινώνονται σκοπίμως. Πρόσθεσε ότι οι διάβλοι επικοινωνίας έχουν πέσει σε μηδενικό επίπεδο, κυρίως λόγω της Ουάσιγκτον και των Βρυξελών. Είναι το στρατιωτικό μπλοκ έτοιμο για μια ανοιχτή σύγκρουση με τη Ρωσία? Θα πρέπει να ρωτήσετε τα ίδια μέλη του ΝΑΤΟ. Όπως και να έχει, εμείς δεν έχουμε τέτοιες προθέσεις προς τις χώρες μέλη της συμμαχίας. Έκανε και ο Λαυρόβ δηλώσεις για το ΝΑΤΟ. Η Δύση θέλει δηλώσεις, αυτά τα είπε στην Διπλωματική Ακαδημία του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας, όπου συζητούσαν σε στρογγυλή τράπεζα τα ουκρανικά θέματα. Η Δύση θέλει να αναγκάσει όλα τα μέλη του ΝΑΤΟ να υπογράψουν ένα έγγραφο για την υποχρεωτική βοήθεια προς το Κίεβο, μόνο και μόνο για να μπορέσει να συνεχίσει η Ουκρανία να πολεμά εναντίον της Ρωσίας. Θέλουν να μετατρέψουν τη βοήθεια προς την Ουκρανία από εθελοντική βάση σε υποχρεωτική για τις χώρες μέλη του ΝΑΤΟ. Η Ουκρανία έχει γίνει ένα πραγματικό τρομοκρατικό κράτος, το Κίεβο τρομοκρατεί το λαό του Ντομπάς εδώ και 10 χρόνια. Η συμμετοχή της Ουκρανίας σε πολλές τρομοκρατικές επιθέσεις στη Ρωσία, συμπεριλαμβανομένης της επίθεσης στο συναυλιακό χώρο, δεν αμφισβητείται. Αυτά. Έχουμε δηλώσεις και από τον εκπρόσωπο του Λευκού Οίκου, του Κρεμλίνου, και από την Ζαχάροβα, δεν χρειάζεται να πούμε. Υπάρχει ένα άρθρο του James Σταυρίδη στο Bloomberg, να το διαβάσετε, το έχουμε αναδημοσιεύσει κι εμείς, που λέει ότι η Ρωσία θέλει να δημιουργήσει πρόβλημα στην Σερβία, στο Κωσυφοπαίδιο και στη Βοσνία Ερζεγοβίνη και στη Σερβική Δημοκρατία της Βοσνίας Ερζεγοβίνης. Είναι ένα άρθρο που καλό να το διαβάσετε. Ο James Σταυρίδης ό,τι γράφει δεν το γράφει στην τύχη, για κάποιο λόγο το γράφει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, σύμφωνα με την Washington Post και την New York Times, όταν ειδοποίησε οι μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής, οι μυστικές υπηρεσίες της Ρωσίας για επικείμενη επίθεση του Ισλαμικού κράτους, σύμφωνα με τις εφημερίδες που ανέφερα, τους είπαν ότι η επιχείρηση θα γίνει και στο συγκεκριμένο χώρο. Απλά δεν ανέφεραν την ημερομηνία. Το διαψεύδουν ή δεν το επιβεβαιώνουν οι Ρώσοι. Εάν έγινε αυτό, τότε απομυθοποιείται και το περίφημο σύστημα ασφάλειας της Σοβιετικής Ένωσης και τώρα της Ρωσίας. Ο Σοϊγκού είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον ομόλογο με τον Γάλλο Υπουργό, με τον Λεκορνή, τον Γάλλο Υπουργό Άμυνας, που αυτό ήταν πιθανόν μια ιχνηλάτηση των προθέσεων της Γαλλίας αν θα στείλει στρατεύματα ή όχι. Οι Ρώσοι άφησαν υπονοούμενα μήπως συμμετείχαν και οι γαλλικές μυστικές υπηρεσίες στην επιχείρηση στη Μόσχα. Εν πάση περιπτώσει την καταγράφουμε. Μία τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ των δύο Υπουργών Άμυνας είναι σημαντική. Έχουμε κάποιες προελάσεις, μικρές όμως, του ρωσικού στρατού και βαράνε καμπανάκια στη Δύση για το ενδεχόμενο να καταρρεύσει το μέτωπο, όπως είπαμε χθες, το ουκρανικό μέτωπο, μπροστά στην πίεση που ασκούν
που ασκούν οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ένα πράγμα μόνο θέλω να αναφέρω πριν πάμε στην Επιτροπή. Οι αστυνομικές αρχές, δικαστικές αρχές κάνουν έρευνα στο γραφείο του νυν δημάρχου της Χαύρης, ο οποίος ήταν πρώην πρωθυπουργός της Γαλλίας, του Εντουάρ Φιλίπ, ερευνώντας υπόθεση διαφθοράς. Δεν έχει σημασία τι, αυτός θεωρείται πιθανός διάδοχος του Μακρόν το 2027. Πόσο καιρό έχουμε δει ποτέ την ελληνική αστυνομία και την δικαιοσύνη εισαγγελίες να μπουκάρουν σε γραφεία δημάρχων ή πολιτικών ή υπουργών και να ψάχνουν θέματα της διαφθοράς, ή δεν έχουμε διαφθορά στην Ελλάδα? Λοιπόν, πάμε. Έχουμε φτάσει κοντά στις 2.200 και προχωράμε. Αυτή είναι η Επιτροπή. Η Επιτροπή, τα αρχικά που βλέπετε είναι Εθνική Κυριαρχία και Κύπρος. Είναι Επιτροπή για την Προστασία της Εθνικής Κυριαρχίας και της Κύπρου. Εδώ μπορείτε να δείτε την διακήρυξη, να υπενθυμίσουμε και να τη διαβάσετε, και όσοι συμφωνείτε να δώσετε τα στοιχεία σας, τα οποία είναι μυστικά, δεν εμφανίζονται, και να υπενθυμίσουμε ότι μεθαύριο 6 του μηνός θα έχουμε συγκεντρώσεις όχι διαμαρτυρίας, υπόμνησης των υποχρεώσεων της Γερμανίας για το χρέος, για τις γερμανικές επανορθώσεις, αποζημιώσεις και για το δάνειο. Θα γίνουν στις 12 το μεσημέρι στην Πρεσβεία τη Γερμανική στην Αθήνα, στην Οτάβα και στην Ουάσιγκτον. Όσοι πιστοί προσέλθετε, συνεχίστε να εγγράφεστε στην πρωτοβουλία αυτή που γίνεται με καθαρούς σκοπούς προστασία της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου. Γεια σας, να είστε όλες και όλοι καλά.